Γεια, το φως. Γιάννο, μίλα. Γεια, ο παππούς. Ο οποίος δεν Έχει κάτι να... Γεια. Γεια σου, Αγιοργίτικο. Νεμεάτικο, Καλό. Γεια είσαι εδώ. Αλλά, ναι, έλα μας πήρε τώρα. Γεια είσαι εδώ, καλό παιδί, γεια είσαι εδώ. Λυκά! Ναι, βγαίνεις, να, μίλα. Αν τη βγαίνει, θα πεθάνει. Δέχτια την πάντα. Λυκά! Ζαχαρούλα. Πού είσαι, ρε? Πέσε κάτι. Τι να πω να το ξυρίσουμε τον παππού τώρα. Έλα εδώ Διάννα, να βλέπει τον παπάς. Πάρε και την καλιά εκεί πέρα. Σε παίρνει, σε καλά. Άρα. Να ξυριστώ κι εγώ να είμαι... Δηλαδή όμορφονται. Ναι, Ακούστε, αμιλησουμε. ναι, μίλα. Ναι. Πες τι μου, τι κάνεις. Πες. Γεια σου Δημοσθένη, τι γίνες, είσαι καλά. Θεία στη Βαρία σε χαιρετάει. Έχει χαιρετικούς από τη Θεία στη Βαρία. Αν το πω εγώ τώρα. Ναι. Παππού μου, ρε. Κόνη! Γιάννη, Δήμο! Κάτσε. Ο παππούς είναι άρρωστος. Το πόδο του παππού πάει. Τον ψηρίζουμε τώρα. Τι είναι το γαμπρό. Τον πάμε για γαμπρό. Τι να κάνουμε Δημοσθένη. Και όλα το πεθερό σου Δημοσθένη. Είσαι καλά. Σταματά. Και το αυτό. Αν πάμε να ξυνήσει και πάνω εδώ. Κόβηκε ο μπουμπούς. Κοβιτέ. Ναι, και Γεια σας. Να μην πω ποιο. Ας πω πότε δηλαδή. να το πιστόλι. Το πιστόλι. Το πιστόλι.